Πάψε να μπροστά. Πάμε, παιδί, πάμε αγόρι μου, πάμε, παιδί. Πιάσ' το καλά, Δία. Πιάσ' το καλά. Το μαλάκα, δεν πιάσαι. Πάμε ρε, πάμε ρε. Πάμε ρε. Το έμαθε και το έπεισε. Ναι ρε, πάμε ρε. Πάμε. Ναι, με πού την ακούς. Μπράβο. Πάμε, παιδί. Μπράβο. Μπράβο. Δεν έχεις κάψει όλο το σκηνή εκεί.